Ένα μεγάλο θαύμα θα δείτε πριν το Πάσχα. Σε ένα μικρό χωριό, φωλιασμένο ανάμεσα σε λόφους, οι πιστοί συγκεντρώνονταν στην αρχαία χριστιανική Ορθόδοξη Εκκλησία. Ο αέρας ήταν βαρύς από προσμονή, καθώς ο ιερέας μιλούσε για ένα μεγάλο θαύμα που θα εκτιλισσόταν πριν το Πάσχα. Οι φήμες εξαπλώθηκαν σαν πυρκαγιά και οι καρδιές των χωρικών γέμισαν με σκεπτικισμό αλλά και ελπίδα. Ανάμεσα στους πιστούς ήταν και μια νεαρή γυναίκα, η Μαρία, της οποίας η πίστη είχε εξασθενήσει με τα χρόνια. Η αμφιβολία και ο σκεπτικισμός είχαν θολώσει την αντίληψή της, με αποτέλεσμα να δυσκολεύεται να πιστέψει στα θαύματα. Παρά τις επιφυλάξεις της, μια αναλαμπή περιέργειας άναψε μέσα της, καθώς οι ψίθυροι για το επικείμενο θαύμα έφτασαν στα αυτιά της. Ένα βράδυ, καθώς η Μαρία επιχείρησε να μπει στο δάσος για να μαζέψει καυσόξυλα, έπεσε πάνω σε έναν γέρο ερημίτη που κατοικούσε σε ένα απομονωμένο σημείο. Τα μάτια του έλαμπαν από μια σοφία που ξεπερνούσε τον χρόνο και η ευγενική του συμπεριφορά την έκανε να αισθανθεί άνετα. Διαισθανόμενος τις αμφιβολίες και την ταραγμένη καρδιά της, ο ερημίτης μοιράστηκε μαζί της ένα προφητικό όραμα που του είχε αποκαλυφθεί. Ο ερημίτης είπε στη Μαρία για μια θεϊκή παρέμβαση που θα σάρωνε το χωριό σαν ανοιξιάτικη άβρα. Το θαύμα θα χρησίμευε ως υπενθύμηση της απεριόριστης αγάπης του Θεού και της δύναμης της πίστης. Ενδιαφερόμενη και γοητευμένη από τα λόγια του ερημίτη, η Μαρία ένιωσε μια αχτίδα ελπίδας να αναζωπυρώνεται μέσα στην καρδιά της. Καθώς οι μέρες πλησίαζαν προς το Πάσχα, το χωριό βούιζε από προσμονή. Οι κάποτε δύσπιστες καρδιές άρχισαν να ανοίγουν και ένα πνεύμα ενότητας και προσδοκίας περιέβαλε τους πιστούς. Οι κάτοικοι του χωριού, εμπνευσμένοι από το όραμα του ερημίτη, συγκεντρώθηκαν σε προσευχές και πράξεις καλοσύνης, προετοιμάζοντας τους εαυτούς τους για το θαύμα που θα ξεδιπλωνόταν. Την παραμονή του Πάσχα, όλο το χωριό συγκεντρώθηκε στην εκκλησία, με τις καρδιές τους να χτυπούν από ενθουσιασμό. Καθώς πλησίαζε η ώρα τα μεσάνυχτα, ένα λαμπερό φως έλουζε την Αγία Τράπεζα, φωτίζοντας τις αρχαίες εικόνες. Οι αναστεναγμοί έκπληξης γέμισαν τον αέρα, καθώς οι μορφές στις εικόνες έμοιαζαν να ζωντανεύουν, με τα πρόσωπά τους να λάμπουν από ουράνιο φως. Με δέος και ευλάβεια, οι χωρικοί έγιναν μάρτυρες ενός θαύματος πέρα από κάθε φαντασία. Οι εικόνες έκλαψαν δάκρυα από μύρο, θεραπεύοντας τις αμφιβολίες και τις θλίψεις που είχαν ταλαιπωρήσει τις ψυχές τους. Η ευωδία του μύρου γέμισε την εκκλησία, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα θεϊκής παρουσίας και μεταμορφώνοντας τις καρδιές όλων όσων έγιναν μάρτυρες του ιερού γεγονότος. Το θαύμα άφησε ανεξίτηλο το σημάδι του στο χωριό, πυροδοτώντας μια πνευματική αναγέννηση που έφτασε πολύ πέρα από τα όρια του. Μέσω αυτού του εξαιρετικού γεγονότος, οι κάτοικοι του χωριού ανακάλυψαν εκ νέου τη δύναμη της πίστης και τη σημασία του Πάσχα. Η κάποτε αμφισβητούσα Μαρία έγινε φάρος ελπίδας, μοιράστηκε την εμπειρία της με άλλους και τους ενέπνευσε να αγκαλιάσουν τα θαύματα που εκτιλήσονται στη ζωή τους.